Γεια σας, τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μελιτζανοκεφτέδες φανταστικούς. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχω πάρει 3 μελιτζάνες, οι οποίες είναι περίπου 1 κιλό. Βγάζουμε τη σάρκα, όχι όλη όμως. Έχουμε βγάλει, όπως σας είπα, τη σάρκα, εντάξει. Έχουμε κόψει τις μελιτζάνες μας σε κύβους. Ρίχνουμε λίγο αλάτι. Λίγο νερό καυτό. Μισό ποτήρι του νερού. Σκεπάζουμε. Και τώρα ανάβουμε τη φωτιά μας. Και τις αφήνουμε να μαλακώσουν, έτσι, περίπου 7 με 8 λεπτά. Λοιπόν, οι μελιτζάνες μας είναι έτοιμες, τις έχουμε αφήσει λιγάκι να κρυώσουν, 7 με 8 λεπτά ζεμάτισμα. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 3 αυγά. Θα χτυπήσουμε λίγο. Θα βάλουμε σε ένα σουρωτήρι τις μελιτζάνες μας να τις σουρώσουμε λιγάκι, γιατί δεν θέλουμε πολλά υγρά. Οι μελιτζάνες μας ήταν 1 κιλό, έτσι. Τις σουρώνουμε όσο μπορούμε. Αν και με αυτόν τον τρόπο που σας έδειξα δεν ρουφάει, γιατί ζεματάμε, στην ουσία δεν βάζουμε πολύ νερό για να ρουφήξουν οι μελιτζάνες, οπότε δεν ρουφάνε πολύ νερό. Λοιπόν, αυτό είναι το νεράκι που έβγαλε, βλέπετε, πάρα πολύ λίγο. Ανακατεύουμε λιγάκι. Ρίχνουμε ένα κρεμμύδι, ένα μεγάλο κρεμμύδι ή 2 μικρά ψιλοκομμένα. Σκόρδο, 3-4 χελίδες, πάει πάρα πολύ στη μελιτζάνα. Μαϊντανό. Βλέπετε, μισό ματσάκι περίπου. Λοιπόν, θα ρίξουμε τώρα 50 γραμμάρια φρυγανιά τριμμένη, έτσι, γιατί δεν θέλουμε να έχουμε υγρά πολλά. Η φρυγανιά θα βοηθήσει στο να ρουφήξει τα υγρά.
Έχει ρουφήξει τα πολλά υγρά η φρυγανιά μας, ωραία. Λοιπόν, 150 γραμμάρια με 200 τυρί φέτα. 100 γραμμάρια τυριά που λιώνουνε ή παρμεζάνα ή κάποιο άλλο τυρί, κάποια γραβιέρα, κάποιο τυρί που να λιώνει. Εδώ έχω αλεύρι 50 γραμμάρια. Πάμε τώρα να βάλουμε τα μπαχαρικά μας. Αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί έχουμε τη φέτα μέσα. Πιπέρι. Καπνιστή πάπρικα, του πάει πάρα πολύ, έτσι περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού. Θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο, 20-30 γραμμάρια. Ανακατεύουμε και είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε το μείγμα μας να ξεκουραστεί για ένα τεταρτάκι. Έχουμε βάλει σπορέλαιο. Παίρνουμε λίγο από το μείγμα μας με ένα κουπάτι από του παγωτού. Αν δεν έχετε δεν πειράζει, το κάνετε με το χέρι σας. Περιμένουμε να τηγανιστούνε. Γυρνάμε, αφήνουμε να τηγανιστούνε καλά, έτσι είναι σημαντικό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ακουμπάτε το ταψάκι. Το μόνο που θέλω είναι να μην βιαστείτε να τους γυρίσετε. Γιατί αν βιαστείτε να τους γυρίσετε μπορεί να σας διαλύσουν. Δεν υπάρχει λόγος κανένας. Αφήνετε, τηγανίζετε από τη μία μεριά, γυρνάτε, τηγανίζετε και βγάζετε. Λοιπόν, έτοιμους, θα τους δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γενικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!